Ξέρεις ότι μπορείς να προβλέψεις αν θα βγάλεις μια προπόνηση ή αν κινδυνεύεις να τραυματιστείς πριν καν φορέσεις τα παπούτσια σου. Το κλειδί είναι το HRV, η μεταβλητότητα του καρδιακού ρυθμού. 5 έρευνες έδειξαν ότι όταν το HRV πέφτει κάτω από το προσωπικό σου baseline, το σώμα σου φωνάζει ότι χρειάζεται ξεκούραση. Όταν επιστρέφει κοντά στο baseline, είσαι ξανά έτοιμος να πιέσεις. Αν παραμένει χαμηλό για μέρες, έχεις μπει στη ζώνη υπερπροπόνησης. Αν εμφανιστεί ασυνήθιστα υψηλό, μπορεί να σημαίνει λανθασμένη αποκατάσταση ή ακόμα και ασθένεια. Όσοι παρακολουθούν καθημερινά HRV, βελτιώνουν αποδεδειγμένα περισσότερο την απόδοσή τους. Τα ρολόγια Garmin και Suunto σου δείχνουν κάθε πρωί αν το σώμα σου είναι έτοιμο. Χαμηλό HRV σημαίνει χαλάρωσε. Φυσιολογικό HRV σημαίνει συνέχισε. Υπερβολικά υψηλό σημαίνει πρόσεχε, κάτι δεν πάει καλά. Το HRV είναι το μυστικό όπλο κάθε δρομέα που θέλει να προπονείται με επιστημονική ακρίβεια και όχι στην τύχη. Αν θέλεις να μάθεις πώς να χρησιμοποιείς σωστά αυτά τα δεδομένα και να φτάσεις στο μέγιστο των δυνατοτήτων σου, μπες στην προπονητική μου ομάδα.